νησί που φαίνεται ότι είναι φτιαγμένο για χοντρά πορτοφόλια. Η ακρίβεια στο νησί είναι εκτός ελέγχου, αλλά πολλοί επισκέπτες δεν πτωούνται καθόλου, θεωρώντας ότι η ομορφιά του νησιού αξίζει ώστε να βάλει κανείς πολύ βαθιά το χέρι στην τσέπη. Ιδανικός προορισμός η Μύκονος για τους πλούσιους τουρίστες με υψηλές απαιτήσεις. Δεν είναι τυχαίο ότι κάθε καλοκαίρι εκατοντάδες κότερα και γιώτα από όλο τον κόσμο καταπλέουν στο νησί. Δείτε πως αυτοί οι άνθρωποι ξοδεύουν για λίγες ημέρες διακοπών χιλιάδες ευρώ. Υπολογίσαμε ότι με περίπου 3.000 ευρώ την ημέρα ένα ζευγάρι θα περάσει αξέχαστες διακοπές. Και ξεκινάμε με τα δωμάτια των ξενοδοχείων που κόβουν την ανάσα. Στόχος είναι οι τουρίστες με τα πολλά χρήματα. Τα τελευταία χρόνια στην Μύκονο επενδύονται δεκάδες εκατομμύρια ευρώ σε ξενοδοχειακές επιχειρήσεις υψηλού επίπεδου. Για παράδειγμα, αυτό το δωμάτιο κοστίζει τη βραδιά 1.900 ευρώ. Διαθέτει εξωτερική πισίνα, θέα στη θάλασσα και υδρομασάζ. Και όπως μας λένε οι ιδιοκτήτες, είναι νοικιασμένο για ολόκληρη τη σεζόν. Τα δωμάτια μας, τα οποία είναι τα πιο ακριβά στο ξενοδοχείο, πολλούνται πρώτα. Οπότε αυτό νομίζω αποδεικνύει κατευθείαν ότι πραγματικά δεν τους αγγίζει αυτούς τους ανθρώπους η κρίση. Το φαγητό στη Μύκονο για όσους διαθέτουν αρκετά χρήματα θα αποτελέσει μια ξεχωριστή απόλαυση. Η Μύκονος φημίζεται για τα καλά της εστιατόρια, όπου διάσημοι σεφ από την Ελλάδα αλλά και ολόκληρο τον κόσμο προσφέρουν μοναδικά πιάτα. Από 50 έως και 100 ευρώ το άτομο κοστίζει το γεύμα στα φημισμένα εστιατόρια. There's a lot of people come here to eat special food and to get a taste in unique flavors, so they came here to do that. Και επειδή όσοι επισκέπτονται το νησί επιδιώκουν να χαλαρώσουν, το μασάζ και η περιποίηση σώματος συνήθως αποτελούν μια από τις πρώτες επιλογές. Συνήθως προτιμούν το σουηδικό και κοστίζει γύρω στα 100 ευρώ μία. Μια βόλτα για μπάνιο στην πιο κοσμοπολίτικη παραλία του νησιού θα κοστίσει περίπου 100 ευρώ, ενώ το ποτό στα γνωστά μπαράκια μπορεί να φτάσει έως και τα 20 ευρώ. Πάντα η Μύκονος στόχευε σε τουρίστες οι οποίοι είχαν τη δυνατότητα να ξοδέψουν κάποια χρήματα παραπάνω για να έχουν σωστές υπηρεσίες. Και ναι, φυσικά και συνεχίζεται αυτό και θα συνεχιστεί για τα επόμενα χρόνια παρά την οποιαδήποτε κρίση που μπορεί να υπάρχει. Μπορεί πάντως το νησί των Ανέμων να προσφέρει τα πάντα στα υψηλά βαλάδια, ωστόσο αυτό δεν αποκλείει και το γεγονός ότι και οι τουρίστες με χαμηλότερα εισοδήματα, κυρίως οι νέοι, θα επιλέξουν το νησί για διακοπές με έντονες συγκινήσεις.